Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Το κλάδεμα της ελιάς είναι ίσως η κυριότερη καλλιεργητική εργασία και απαιτεί λεπτομέρεια, υπομονή και γνώση. Το πώς θα κλαδέψουμε ένα δέντρο εξαρτάται από διάφορους παράγοντες και είναι αλήθεια ότι αν έχουμε 1000 δέντρα, 1000 διαφορετικά κλαδέματα θα χρειαστεί να κάνουμε. Σε γενικές γραμμές όμως οι σταθερές του κλαδέματος εξαρτώνται από την ποικιλία, τις αποστάσεις φύτευσης, τη γονιμότητα του χτήματος, τον προσανατολισμό των δέντρων, τον τρόπο συγκομιδής και τις κλιματικές συνθήκες της περιοχής. Στο συγκεκριμένο βίντεο θα μιλήσουμε για το κλάδεμα καρποφορίας που αφορά παραγωγικά δέντρα. Το κλάδεμα καρποφορίας αποσκοπεί στη διατήρηση του επιθυμητού σχήματος των δέντρων που εξυπηρετεί τον τρόπο συλλογής και τη χρήση των μηχανημάτων που έχουμε επιλέξει για τις καλλιεργητικές εργασίες. Ακόμη αποσκοπεί στο να πάρουμε τη μέγιστη παραγωγικότητα των δέντρων και να μειώσουμε την παρενιαυτοφορία τους, όπως και στον καλό αερισμό και φωτισμό, με σκοπό την αποφυγή ιδανικών συνθήκων για την ανάπτυξη μυκήτων, βακτηρίων αλλά και εντομολογικών εχθρών. Για ένα σωστό κλάδεμα θα πρέπει να ξέρουμε και να κατανοήσουμε την παραγωγική ζώνη της ελιάς. Η ελιά λοιπόν καρποφορεί σε βλαστό του προηγούμενου έτους, μέτρια ζωηρότητας 15 έως 50 εκατοστών, που φωτίζεται από τον ήλιο. Τα κύρια παραγωγικά μέρη των δέντρων είναι οι ποδιές, καθώς οι καρποφόροι βλαστοί έχουν μια τάση να δημιουργούν να παίρνουν ένα δρεπανοειδή σχήμα, δηλαδή να πλαγιάζουν προς τα κάτω, ενώ οι λέμαργοι βλαστοί έχουν ορθόκλαδη βλάστηση. Οι λέμαργοι βλαστοί δίνουν παραγωγή μετά από το τρίτο περίπου έτος της ηλικίας τους. Επίσης το δέντρο έχει την τάση να αυτοκλαδεύεται και να στέλνει τους βλαστούς που έχουν δώσει παραγωγή προς τα μέσα της κόμης για να φωτίσει τους καινούριους βλαστούς. Για να ρυθμίσουμε την αυστηρότητα ενός κλαδέματος, στο κλάδεμα καρποφορίας, λαμβάνουμε υπόψη την παραγωγικότητα των δέντρων και τη δυναμική τους, όπως επίσης και τη δυναμική του χτήματος και της ποικιλίας. Πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη ότι όσο πιο αυστηρά κλαδέψουμε το δέντρο μας, το δέντρο τόσο πιο πολύ θα δώσει προτεραιότητα στο να αναπληρώσει τη βλαστική του και φιλική του επιφάνεια που έχει χάσει, εις βάρος της καρποφορίας. Στην ερώτηση αν κλαδεύουμε κάθε χρόνο, η απάντηση και πάλι εξαρτάται από κάποιους παράγοντες. Σε ξηρικές πάντως καλλιέργειες σε άγωνα εδάφη, πυκνές καλλιέργειες, το κλάδεμα θα πρέπει να γίνεται κάθε έτος, ώστε να διεγείρει την ετήσια βλαστική ανάπτυξη και να φέρει ανανέωση στους καρποφόρους βλαστούς. Σε δυνατά χωράφια με μεγάλη ευρωστία και αραιές φυτεύσεις, αναλόγως μπορούμε να κάνουμε και κλάδεμα ανά 2 έτη ή να μπαίνουμε μόνο για μία ψιλοαραίωση τη δεύτερη χρονιά. Τώρα, πότε κλαδεύουμε? Δεν κλαδεύουμε ποτέ μαζί με τη συγκομιδή, καθώς αυξάνουμε την παρενιαυτοφορία των δέντρων, μειώνουμε σημαντικά την κόμη τη στιγμή που το δέντρο θα μπορούσε να την εκμεταλλευτεί προς όφελός του και κατάλληλη εποχή θεωρείται μετά το τέλος του χειμώνα και πριν την έναρξη της βλαστικής ανάπτυξης, δηλαδή περίπου τέλος Φλεβάρι, αρχές Μάρτη. Ειδικά σε περιοχές με παγετούς αποφεύγουμε αυστηρά κλαδέματα μέσα στο χειμώνα, ενώ σε νότιες περιοχές της Ελλάδος με ήπιους χειμώνες μπορεί να γίνει και το κλάδεμα μπορεί να γίνει και πιο πριν, δηλαδή το Γενάρη, με μικρότερες δυσμενείς απώλειες. Γενικά δεν κάνουμε εκτομές στα δέντρα μας με υγρό και κρύο καιρό. Τι αφαιρούμε λοιπόν στο κλάδεμα καρποφορίας? Στόχος μας είναι η επαφή του ηλιακού φωτός με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη φιλική επιφάνεια του δέντρου. Άρα αφαιρούμε πυκνούς βλαστούς και βλαστούς με ίδιες κατευθύνσεις που διασταυρώνονται έντονα, αφαιρούμε ξερά κλαδιά, άρρωστα κλαδιά, σπασμένα, τραυματισμένα.
Αφαιρούμε τους γέρικους εξαντλημένους βλαστούς από προηγούμενες παραγωγές στις ποδιές που ήδη το δέντρο έχει αρχίσει να τους κατευθύνει προς τα μέσα της κόμης. Αφαιρούμε αγλιλίδια και λέμαργους με μέτρο στους λέμαργους ώστε να μην εσπρώξουμε το δέντρο στο να τους ξαναδημιουργήσει. Και τέλος, σε πυκνές φυτεύσεις αφαιρούμε κλάδους που σκιάζουν τα διπλανά δέντρα. Στο τέλος της διαδικασίας του κλαδέματος καρποφορίας, το δέντρο μας θα έχει πάρει μία μορφή που θα επιτρέπει σε έναν άνθρωπο να δει έναν άλλο άνθρωπο που βρίσκεται πίσω από το δέντρο. Ενώ παρεμβάλλεται δηλαδή το δέντρο. Γίνεται δηλαδή μια αρέωση της κόμης και μπορούμε να δούμε και πίσω από το δέντρο. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ.